γνωρίζει από πού πήρε το όνομα η οικογένεια Μανάκια. Μπορεί να είναι όνομα, μπορεί και παρατσούκλι. Ενδείξεις υπάρχουν ότι η οικογένεια Μανάκια είναι από τις πιο παλιές της Αυδέλας. Οι αποδείξεις όμως αρχίζουν από τον παππού τον Γιαννούλη Μανάκια. Αυτός γεννήθηκε μεταξύ πρώτης και δεύτερης δεκαετίας του 19ου αιώνα. Ο Γιαννούλης παντρεύτηκε τη γιαγιά των Μανάκια, τη Δέσπο. Ο Γιαννούλης και η Δέσπο γέννησαν τον πατέρα των Μανάκια, Δημήτρη, το 1843. Δεν είναι γνωστό αν απόκτησαν άλλα παιδιά, παρότι είναι γνωστό ότι ο Δημήτρης Μανάκια χώρισε την περιουσία του με κάποιον Μανούλη Μανάκια. Αυτός μπορεί να ήταν αδελφός του, μπορεί και κοντινός συγγενής του. Ο πατέρας των Μανάκια περιγράφεται σαν ζωηρό παιδί με μεγάλες επιδόσεις στα γράμματα. Όταν μεγάλωσε, φέρεται μπλεγμένο στο κίνημα αυτονομίας των Βλάχων. Η μάνα των Μανάκια κατάγεται από την Κλεισούρα και είναι κόρη της οικογένειας Καραγιάννη. Ο Δημήτρης και η Λουτσία Μανάκια απόκτησαν 3 κόρες και 2 αγόρια, τον Γιάννη και τον Μίλτο. Οι ημερομηνίες γέννησης των κοριτσιών δεν είναι γνωστές. Γνωστό πάντως είναι πως η μεγάλη τους κόρη, η Ευανθία, πέθανε το 1910 στην Αυδέλα σε νεαρή ηλικία. Γνωστό ακόμα είναι πως όλα τα κορίτσια παντρεύτηκαν και γέννησαν παιδιά, μερικά από τα οποία ζουνε ακόμα και σήμερα σε διάφορα μέρη της Μακεδονίας και της Θεσσαλίας. Η οικογένεια των Μανάκια στα μέσα του περασμένου αιώνα ήταν από τις πιο εύπορες της Αυδέλας. Στην ιδιοκτησία του παππού των Μανάκια βρίσκονταν πάνω από 2.000 πρόβατα, μεγάλα βοσκοτόπια, τυροκομεία. Στη δούλεψή του ασχολιόταν μεγάλος αριθμός ανθρώπων. Ο Γιαννούλης Μανάκια, στο κυνήγι του κέρδους, δεν δίστασε να εξαγοράσει από τους Τούρκους το δικαίωμα να εισπράττει τους φόρους για αυτούς. Δουλειά που το απέφερε μεγάλα κέρδη, που στη συνέχεια τα χρησιμοποιούσε για δανεισμούς, δημιουργώντας ένα είδος τράπεζας εισπράττοντας τόκους. Όλη την περιουσία του, καθώς και το δικαίωμα του φοροεισπράκτορα, ο Γιαννούλης Μανάκια το μεταβίβασε στο γιο του Δημήτρη, πατέρα των αδελφών Μανάκια. Ο Δημήτρης Μανάκια ανάπτυξε ακόμα πιο πολύ τις οικονομικές δραστηριότητες της οικογένειας. Αγόρασε άλογα και μουλάρια και ανέλαβε τις μεταφορές των προϊόντων των Αυδελιωτών που εκείνο τον καιρό γινότανε με τα ζώα. Με τους τόκους που εισέπρατε από τους δανεισμούς, δουλειά που εξακολουθούσε να κάνει και μετά την απελευθέρωση μέχρι το 1920, αλλά και με τις δραστηριότητες του, αγόρασε κτήματα στην Ελλάδα, την Βουλγαρία, την Αλβανία. Έτσι, στις αρχές του αιώνα μας τον βρίσκουμε να κάνει τον έμπορα γεωργικών και κτηνοτροφικών προϊόντων, να δανείζει και να εισπράττει τόκους, να νοικιάζει τα χωράφια του για καλλιέργειες ή βοσκοτόπια. Υπάρχουν ντοκουμέντα που τον δείχνουν να διακινεί τεράστια για την εποχή ποσά, να έχει αποθήκες με μεγάλες ποσότητες γεωργικών και κτηνοτροφικών προϊόντων.